Η αυξημένη χολυστερίνη είναι ένα από τα πιο συχνά προβλήματα υγείας και επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Τα υψηλά επίπεδα χολυστερίνης στο αίμα μπορεί να αυξήσουν τον κίνδυνο για καρδιοπάθειες και εγκεφαλικό επεισόδιο που συγκαταλέγονται στις κύριες αιτίες θανάτου παγκοσμίως. Αν και φάρμακα όπως οι στατίνες μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση της χολυστερίνης, πολλοί άνθρωποι αναζητούν πιο φυσικούς και ήπιους τρόπους για να τη διαχειριστούν. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε φυσικές μεθόδους που υποστηρίζονται από επιστημονικά δεδομένα και μπορούν να ενταχθούν εύκολα στην καθημερινότητά σας. Από διατροφικές αλλαγές μέχρι απλές συνήθειες και φυσικές επιλογές που μπορεί να συμβάλλουν στη μείωση της χολυστερίνης και στη βελτίωση της καρδιαγγειακής υγείας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Ακολουθούν μερικοί φυσικοί τρόποι που μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση της αυξημένης χολυστερίνης. 1. Κοιμηθείτε καλά. Γνωρίζατε ότι ο ποιοτικός και επαρκής ύπνος μπορεί να είναι ένας από τους πιο φυσικούς τρόπους για να διατηρήσετε τη χολυστερίνη σας σε φυσιολογικά επίπεδα? Έρευνες έχουν δείξει ότι η έλλειψη ύπνου αλλά και η κακή ποιότητα ύπνου συνδέονται με αυξημένα επίπεδα της LDL, της λεγόμενης κακής χολυστερίνης. Η αύξηση αυτή μπορεί να ενισχύσει τον κίνδυνο εμφάνισης καρδιοπαθειών και εγκεφαλικού επεισοδίου. Μελέτη που δημοσιεύθηκε στο επιστημονικό περιοδικό Sleep έδειξε ότι η φυσιολογική διάρκεια ύπνου σχετίζεται άμεσα με τα επίπεδα χολυστερίνης και λιποπρωτεΐνων στο αίμα. Παράλληλα, άλλες έρευνες έχουν συνδέσει την κακή ποιότητα ύπνου με αυξημένη LDL χολυστερίνη και μειωμένη HDL, δηλαδή την καλή χολυστερίνη. 2. Μειώστε το στρες. Το στρες είναι μέρος της καθημερινότητας. Όμως, όταν γίνεται χρόνιο, μπορεί να επηρεάσει τόσο τη σωματική όσο και την ψυχική υγεία. Σε ό,τι αφορά τη χολυστερίνη, έρευνες έχουν δείξει ότι το παρατεταμένο στρες μπορεί να αυξήσει την παραγωγή της LDL, της κακής χολυστερίνης, συμβάλλοντας έτσι στην εμφάνιση καρδιαγγειακών παθήσεων. Η σχέση ανάμεσα στο στρες και τα επίπεδα χολυστερίνης είναι ξεκάθαρη. Μελέτες έχουν δείξει ότι άτομα με αυξημένο στρες παρουσιάζουν υψηλότερα επίπεδα LDL και χαμηλότερα επίπεδα HDL της καλής χολυστερίνης. Η μείωση του στρες μπορεί λοιπόν να αποτελέσει έναν σημαντικό παράγοντα για τη βελτίωση της καρδιαγγειακής υγείας. Μπορείτε να δοκιμάσετε απλές και αποτελεσματικές τεχνικές όπως η άσκηση, ο διαλογισμός ή οι ασκήσεις βαθιάς αναπνοής. Εντάσσοντας τέτοιες συνήθειες στην καθημερινότητά σας, μπορείτε να συμβάλλετε στη μείωση της χολυστερίνης και στη συνολική βελτίωση της υγείας σας. 3. Λάδι καρύδας. Το λάδι καρύδας είναι ένα προϊόν που έχει γίνει ιδιαίτερα δημοφιλές τα τελευταία χρόνια. Περιέχει κορεσμένα λιπαρά, αλλά και λιπαρά οξέα που έχουν μελετηθεί για την επίδρασή τους στη χολυστερίνη. Ορισμένες μελέτες δείχνουν ότι η κατανάλωσή του μπορεί να συμβάλλει στην αύξηση της HDL, της καλής χολυστερίνης, ενώ σε κάποιες περιπτώσεις παρατηρείται και βελτίωση στα επίπεδα της LDL. Σε μία έρευνα, άτομα με αυξημένη χολυστερίνη που κατανάλωναν μικρή ποσότητα λαδιού καρύδας καθημερινά παρουσίασαν αύξηση της HDL και βελτίωση του λιπιδαιμικού προφίλ. Άλλες μελέτες έχουν δείξει ότι η αντικατάσταση ορισμένων λιπαρών στη διατροφή με λάδι καρύδας μπορεί να συμβάλλει στη συνολική μείωση της χολυστερίνης. Το λάδι καρύδας ενδέχεται να βοηθήσει στη μείωση της LDL χολυστερίνης, στην αύξηση της HDL χολυστερίνης, στη μείωση των τριγλικεριδίων. Παράλληλα, μπορεί να συμβάλλει στη μείωση της φλεγμονής στον οργανισμό, που συχνά σχετίζεται με αυξημένα επίπεδα χολυστερίνης. Χρησιμοποιείται ευρέως στη μαγειρική, αλλά και σε εφαρμογές περιποίησης. Ωστόσο, καλό είναι να καταναλώνετε με μέτρο στο πλαίσιο μιας ισορροπημένης διατροφής. 4. Καταναλώστε ελαιόλαδο.
Το ελαιόλαδο αποτελεί βασικό στοιχείο της μεσογειακής διατροφής και θεωρείται ιδιαίτερα ωφέλιμο για την καρδιά. Είναι πλούσιο σε μονοακόρεστα λιπαρά, τα οποία έχουν συνδεθεί με μείωση της LDL, της κακής χολυστερίνης, και αύξηση της HDL, της καλής χολυστερίνης. Παράλληλα, περιέχει αντιοξυδωτικά και θρεπτικά συστατικά που συμβάλλουν στη συνολική υγεία του οργανισμού. Η τακτική κατανάλωση ελαιολάδου μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση του λιπιδαιμικού προφίλ όταν εντάσσεται σε μια ισορροπημένη διατροφή. Μπορείτε εύκολα να το εντάξετε στην καθημερινότητά σας. Χρησιμοποιήστε το στο μαγείρεμα αντί για άλλα λιπαρά. Προσθέστε το σε σαλάτες. Χρησιμοποιήστε το ως βάση για απλές σπιτικές σάλτσες. Το ελαιόλαδο είναι μια απλή και φυσική επιλογή που μπορεί να συμβάλλει στη φροντίδα της καρδιάς. 5. Δοκιμάστε καρύδια. Τα καρύδια αποτελούν μια εξαιρετική επιλογή για όσους θέλουν να βελτιώσουν τα επίπεδα της χολυστερίνης τους. Είναι πλούσια σε καλά λιπαρά, τα οποία μπορούν να συμβάλλουν στη μείωση της LDL, της κακής χολυστερίνης. Παράλληλα, περιέχουν φυτικές ίνες φυτοστερόλες, μαγνήσιο και βιταμίνη Ε, θρεπτικά συστατικά που υποστηρίζουν τη συνολική υγεία. Τα φυτικά ω3 λιπαρά που περιέχουν βοηθούν στη μείωση της χολυστερίνης και της φλεγμονής. Έρευνες έχουν δείξει ότι η κατανάλωση ακόμη και μιας μικρής ποσότητας καρυδιών καθημερινά μπορεί να συμβάλλει στη βελτίωση των επιπέδων χολυστερίνης. Τα καρύδια μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση της LDL χολυστερίνης, στη μείωση της φλεγμονής, στην προστασία των αγκίων. Μπορείτε εύκολα να τα εντάξετε στη διατροφή σας. Προσθέστε τα σε σαλάτες, καταναλώστε τα ως σνακ, συνδυάστε τα με φρούτα ή γιαούρτι. 6. Καταναλώστε σόγια. Η σόγια είναι ένα τρόφιμο πλούσιο σε πρωτεΐνη και πολύτιμα θρεπτικά συστατικά που μπορεί να συμβάλλει στη βελτίωση της χολυστερίνης. Ανήκει στα όσπρια και αποτελεί βασικό στοιχείο διατροφής σε πολλές χώρες, κυρίως της Ασίας. Μελέτες έχουν δείξει ότι η κατανάλωση σόγιας μπορεί να βοηθήσει στη μείωση της LDL, της κακής χολυστερίνης, αλλά και της συνολικής χολυστερίνης. Αυτό οφείλεται μεταξύ άλλων στο ότι μπορεί να περιορίσει την απορρόφηση της χολυστερίνης από τον οργανισμό. Παράλληλα, η σόγια αποτελεί μια καλή πηγή φυτικής πρωτεΐνης και άλλων θρεπτικών στοιχείων που υποστηρίζουν τη συνολική υγεία. Η ένταξή της σε μια ισορροπημένη διατροφή μπορεί να συμβάλλει στη διαχείριση των επιπέδων χολυστερίνης. 7. Προσθέστε μπρόκολο στα γεύματά σας. Το μπρόκολο είναι ένα λαχανικό πλούσιο σε φυτικές ίνες και θρεπτικά συστατικά που μπορούν να συμβάλλουν στη βελτίωση της χολυστερίνης. Οι φυτικές ίνες βοηθούν στη μείωση της χολυστερίνης, καθώς δεσμεύουν μέρος της στο έντερο και περιορίζουν την απορρόφησή της από τον οργανισμό. Παράλληλα, μελέτες έχουν δείξει ότι τα θρεπτικά συστατικά του μπρόκολου μπορούν να συμβάλλουν στη διατήρηση ενός υγιούς λιπιδαιμικού προφίλ. Η προσθήκη του μπρόκολου στη διατροφή σας είναι ένας απλός και φυσικός τρόπος που μπορεί να βοηθήσει στη μείωση της χολυστερίνης. Μπορείτε εύκολα να το εντάξετε στα γεύματά σας, στον ατμό, στο τηγάνι ή ακόμη και ομό σε σαλάτες. 8. Προσθέστε σπανάκι στη διατροφή σας. Μία διατροφή πλούσια σε λαχανικά και φρούτα μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στη μείωση του κινδύνου καρδιαγγειακών παθήσεων. Το σπανάκι είναι ένα από τα πιο θρεπτικά λαχανικά που μπορείτε να καταναλώσετε. Είναι πλούσιο σε βιταμίνες όπως η βιταμίνη Α και η βιταμίνη K, καθώς και σε μέταλλα όπως ασβέστιο, μαγνήσιο και σίδηρο. Παράλληλα, περιέχει αντιοξυδωτικά που βοηθούν στην προστασία της χολυστερίνης από την οξύδωση, μια διαδικασία που μπορεί να επηρεάσει αρνητικά τα αγκία και να αυξήσει τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων. Η τακτική κατανάλωση σπανακιού μπορεί να συμβάλλει στη βελτίωση των επιπέδων χολυστερίνης και στη συνολική υγεία της καρδιάς. Μπορείτε εύκολα να το εντάξετε στη διατροφή σας, σε σαλάτες, σε μαγειρευτά ή σε σμούθις. Χρήσιμες συμβουλές. Υπάρχουν μερικές απλές καθημερινές συνήθειες που μπορούν να βοηθήσουν στη διατήρηση της χολυστερίνης σε φυσιολογικά επίπεδα. Προτιμήστε μικρότερα και πιο συχνά γεύματα μέσα στη μέρα αντί για πολύ μεγάλα. Αποφύγετε τα ροφήματα με ζάχαρη όπως αναψυκτικά και ενεργειακά ποτά. Όπου είναι δυνατόν,
προτιμήστε να καταναλώνετε φρούτα αντί για χυμούς. Η καθημερινή κίνηση είναι επίσης σημαντική. Ξεκινήστε με λίγα βήματα και αυξήστε σταδιακά τον ρυθμό σας. Ακόμη και μικρές αλλαγές, όπως το να περπατάτε λίγο περισσότερο μέσα στη μέρα, μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποια από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Στο κανάλι μας υπάρχουν αρκετά βίντεο για τη χολυστερίνη, καρδιαγγειακά προβλήματα και άλλα θέματα που αναφέρθηκαν σε αυτό το βίντεο. Τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω στην περιγραφή. Ρίξτε επίσης μια ματιά στα προτινόμενα βίντεο που ακολουθούν.